Το Διαγνωστικό Κέντρο Δωδεκανήσου Ιπποκράτης σας ενημερώνει ότι άρχισε να λειτουργεί ο μαγνητικός τομογράφος στην οδού Ελευθερίου Βενιζέλου 7 απέναντι από το νοσοκομείο. Πληροφορίες και ραντεβού στο τηλέφωνο 2242-181-800. Λειτουργεί πλέον και ο μαγνητικός τομογράφος του Διαγνωστικού Κέντρου Ιπποκράτης απέναντι από το νοσοκομείο από χθες. Πιστεύω ότι σε λίγο καιρό θα λειτουργήσουν και τα υπόλοιπα κομμάτια ή τμήματα του Διαγνωστικού Κέντρου. Είναι ένα τυπικό πλέον θέμα, αλλά απαραίτητο διαδικαστικά. Για την ώρα να πούμε αυτό που ήδη ανακοινώσαμε και όλος ο έντυπος τύπος, όλος ο ηλεκτρονικός τύπος για την ώρα, και πιστεύω θα ακολουθήσει και ο έντυπος ο τοπικός, μας έκανε την τιμή να το ανακοινώσει. Ανοίξαμε λοιπόν τον μαγνήτη, το μαγνητικό τομογράφο, που όπως ξέρετε είναι εξειδικευμένος, με ένα παραπεμπτικό γιατρού, είναι μια εξειδικευμένη εξέταση που πρέπει να πάει ιεραρχικά, κατόπιν βέβαια παραπεμπτικού γιατρού, και επειδή όχι μόνο εγώ προσωπικά που συμμετείχα και είχα την τιμή να είμαι πρόεδρος του Ερυθρού Σταυρού, άρα κοινωνική ευαισθησία ίσως δεδομένη, και οι υπόλοιποι συνάδελφοι, και μάλλον ήταν πρόταση των υπολείπων και η τελευταία δική μου. Στην εννόηση πάντα με την Ιερά Μητρόπολη Κονησίρου και το Σεβασμιότατο Ναθαναήλ, προσφέρουμε δωρεάν εντελώς τις υπηρεσίες του κέντρου στους άπορους που θα ορίσει η Μητρόπολη, με παραπεμπτικό γιατρού εννοείται αυτό, μην λέμε τα ευκόλως εννοούμενα. Πολύ σημαντικό αυτό. Ναι, είναι σημαντικό, γιατί δεν είναι μόνο αυτοί οι άπορροι. Υπάρχουν και άλλοι. Ξέρετε, εγώ τους γνωρίζω τους περισσότερους λόγω της παλιάς μου θητείας στην Ερυθρό Σταυρό, αλλά δεν έχει να κάνει, μπορεί να έχουν προσθεθεί κι άλλοι. Ο Σεβασμιότατος τους γνωρίζει, απλά θα βάζει την έγκρισή του στο παραπεμπτικό του γιατρού και φυσικά εμείς θα προσφέρουμε. Δεν θέλαμε ούτε να το αναφέρουμε αν θέλετε, αλλά ο Σεβασμιότατος επέμενε ότι πρέπει να γίνει γνωστό. Επίσης, σε συνεννόηση με τον Δήμαρχο και την κυρία Πή, που είναι υπεύθυνη της κοινωνικής πολιτικής του Δήμου, και η άπορη που γνωρίζει η κοινωνική πολιτική του Δήμου, το γραφείο της. Ναι. Φυσικά και εκεί δωρεάν, με την έγκριση της κυρίας Πή ή του Δημάρχου, δεν ξέρω. Αρμόδια είναι η κυρία Πή. Φυσικά και εκείνη δωρεάν. Ξέρετε, τους πραγματικά άπορους εννοούμε, και στην ΚΟ ξέρουμε όλοι ποιοι είναι και ποιοι δεν είναι. Γιατί υπάρχουν και βιβλιάρια απορίες που κυκλοφορούν με Renegade, λέω αυτό. Και συνεργάζεται με την κοινωνική πολιτική του Δήμου και με τον Σεβασμιότατο. Βεβαίως. Γιατί εκείνοι ξέρουν πολύ καλύτερα. Επίσης, πρέπει να πούμε ότι περιμένουμε την έγκριση του ΕΟΠΗ. Μιλάμε πάντα για το μαγνήτη. Ίσως ακολουθήσουν και για τα άλλα. Όχι ίσως, εμείς το ζητάμε. Όπως είχα ζητήσει και εγώ με τον ΕΟΠΗ σύμβαση, και η απάντηση του ΕΟΠΗ ήταν ότι δεν κάνουμε συμβάσεις. Τι να κάνω. Λοιπόν, έχουμε ζητήσει τη σύμβαση, μας έχουν διαβεβαιώσει ότι θα πάρουμε το ΕΟΠΗ, άρα θα πληρώνουν ό,τι πληρώνουν και στο νοσοκομείο και αλλού, όταν με το καλό μας τη δώσουν. Μέχρι τότε αποφασίσαμε λοιπόν οι τιμές να είναι όσο γίνεται πιο χαμηλές. Αν θυμάμαι καλά, 130 ευρώ ο μαγνήτης, η εξέταση του μαγνήτη, της μαγνητικής τομογραφίας, και όταν με το καλό, βέβαια με σχεδιαγραφικό, κάτι λίγο παραπάνω, γιατί είναι και αυτό μια ιατρική πράξη που πρέπει να αμείβεται. Και ξέρετε, έλεγε ο Ιπποκράτης ότι το συμπεριλαμβάνει στον όρκο του. Το αφήνει να εννοηθεί, αν θέλετε, ότι οι ιατρικές πράξεις οι οποίες παρέχονται δωρεάν θεωρούνται όχι επαγγελματισμός, αγυρτία. Μόνο τέτοιοι δεν θέλουμε να είμαστε. Από εκεί και πέρα, η ευαισθησία υπάρχει, και όχι μόνο εκεί, και στα ιατρεία μας πιστεύω, να πω ποιοι συμμετέχουν σαν ιδρυτές και οικονομική συμμετοχή
Δεν θα είναι, γιατί έχει παρεξηγηθεί. Δεν είναι, είναι ανεξάρτητο από τη διπλανή επιχείρηση, το Medicare, είναι ανεξάρτητο από τα ιατρεία μας των συμμετεχόντων. Εμείς τα ιατρεία μας θα είμαστε, δεν θα γίνουμε ακτινολόγοι, ούτε θα βαφτιστούμε ξαφνικά, ούτε καν τεχνολόγοι, πιστέψτε με, χωρίς να είναι καθόλου υποτιμητικό για τους τεχνολόγους αυτό που λέω. Αλλά εγώ είμαι ουρολόγος. Ο κύριος Σαρούκος που συμμετέχει είναι χειρουργός. Έτσι θα εξακολουθήσουμε να είμαστε και εκεί θα είναι ακτινολόγος που είμαστε σίγουροι και την έχουμε διαλέξει, είναι εμπειροτάτη, έχει συγγένεια με την ΚΟ, δεν ξέρω αν είναι από εδώ, πάντως είναι παντρεμένη από εδώ, η σύζυγος του κυρίου Σπύρου και αξία, πολύ άξια γιατί την έχει μάθει ΚΟΣ από τη θητεία της στο νοσοκομείο. Η κυρία Βαλάτσου Χριστίνα. Μαζί με τεχνολόγους και μαζί με γραμματιακή υποστήριξη θα είναι εκεί. Οι υπόλοιποι στα ιατρεία μας και συμμετέχουν, ας με συγχωρέσουν, δεν τους λέω ούτε με ιεραρχική ούτε αλφαβητική σειρά όπως μου έρχεται στο μυαλό μου, ούτε καν με οικονομική συμμετοχή σειράς. Είναι ο κύριος Σιρεγγέλας με τη σύζυγό του, την κυρία Σιμαντήρη, την Ξανθήπη, την παιδίατρο. Το Σιρεγγέλα τον ξέρει ο Λυκός, τον παθολόγο, τον Δημήτρη. Ο κύριος Σαρούκος ο Αλέξης ο χειρουργός, η σύζυγός του η κυρία Δαρκαδάκη Κατερίνα η παιδίατρος, ο κύριος Κουγιομτζόγλου ο Κώστας ο οφθαλμίατρος, ο κύριος Κουζούκας ο Παναγιώτης ο μικροβιολόγος, ο υποφαινόμενος. Νομίζω είμαστε αρκετοί πλέον και χίλιοι καλοί χωράνε. Και να επαναλάβουμε πού ακριβώς βρίσκεται. Να το εστιάσουμε αυτό και δείχνουμε και από τα πλάνα. Σας ευχαριστώ πολύ. Είναι απέναντι από το νοσοκομείο που λειτουργούμε συναγωνιστικά, όχι ανταγωνιστικά. Δεν καλύπτουμε το νοσοκομείο. Ίσως το συμπληρώνουμε. Αυτό θα φανεί στην πορεία. Ο κόσμος θα το πει. Η πρόθεσή μας είναι να εξυπηρετήσουμε την ΚΟ. Φυσικά θα πούνε διάφοροι ότι δεν το κάνετε ιεραποστολικά. Πείτε μα έναν που το κάνει ιεραποστολικά, συμμετέχοντας οικονομικά. Όχι. Προσδοκούμε και σε εμάς σε μια καλή σχέση, αλλά πρωταρχική είναι το συμφέρον της τοπικής κοινωνίας και το συμφέρον του αρρώστου, που ίσως θα έπρεπε να κάνει κουμάντο παντού σε όλες αυτές τις δομές. Και κάτι πολύ σημαντικό, μαγνητικός τομογράφος για το νησί μας, γιατί πολλοί ήταν εκείνοι που ταλαιπωρήθηκαν για να πάνε στη Ρόδο ή κάπου αλλού, ενώ τώρα είναι μια πολύ σημαντική πραγματικά κίνηση. Όχι μόνο αυτόν, αλλά εμείς αυτόν εκπροσωπούμε. Μπορεί να έρθει κι άλλος από ό,τι ακούω. Χίλιοι καλοί χωράνε, κύριε Βενιέρη, δεν είναι εκεί το θέμα. Σας είπα, συναγωνιστικά, με όλους, όχι μόνο με το νοσοκομείο. Ίσα-ίσα, η πρόθεσή μας είναι το συμφέρον του αρρώστου πρωταρχικά και μετέπειτα όλα τα άλλα. Και πιστεύω ότι είναι για το συμφέρον του αρρώστου και το ελπίζω να διατηρηθεί έτσι. Και δεν μιλάω μόνο από μένα, μιλάω εκ μέρους όλων πιστεύω, γιατί μου έχουν κάνει την τιμή να μιλώ εγώ.